Εκπροσωπούμε σήμερα ένα ορόσημο στις συνέργειες ελληνικών εταιριών. Θα σας παρουσιάσουμε ένα σύστημα μη επανδρομένο σκάφος, μια πλατφόρμα δηλαδή, αλλά για μια συγκεκριμένη χρήση. Η πλατφόρμα αυτή λέγεται Ναυσικράτη. Είναι αμυγός ελληνική και ο ιδρυτής της σχεδίασης και ο εμπνευστής της ήθελε να σχεδιάσουμε και να κατασκευάσουμε ένα μη επανδρομένο σκάφος για τον ελληνικό περιβάλλον. Να πετά και να πλέει όταν δεν μπορεί τίποτε άλλο να κάνει. Αυτή η συνέργεια οδήγησε σε μια εταιρεία με πολιτική εμπειρία όπως η Atlas Security να εφαρμόσει ένα τόσο ισχυρό σκάφος και ένα σκάφος, ένα από τα πρώτα UAV με εναλλάξιμα payloads, δηλαδή μπορούμε να αλλάξουμε τη χρήση του άμεσα και να το χρησιμοποιήσει σε μεδόσεις επιχειρήσεις όπως θα μας εξηγήσουν καλύτερα τα παιδιά της εταιρείας. Καλησπέρα. Είμαι ο Στέλιος Κολολός, είμαι υπεύθυνος πωλήσεων στην Atlas Security. Θα υλοποιήσουμε δύο σενάρια εδώ, στα οποία θα δείξουμε πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυτές οι πλατφόρμες στις φυλάξεις μεγάλων εγκαταστάσεων. Η Atlas Security στην ασφάλεια με τις δυνατότητες υψηλής τεχνολογίας. Σας παρουσιάζουμε την Ναυσικράτη, το πρώτο ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης και φύλαξης χώρων βασισμένο στην μη επανδρωμένη τεχνολογία στη χώρα μας. Είναι ένα πλήρες αυτοματοποιημένο σύστημα περιπολίας και άμεσης επέμβασης που μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη φύλαξη των μεγάλων εγκαταστάσεων ή εκτάσεων. Η Ναυσικράτη, που πήρε το όνομά της από την μητέρα του Ίκαρου, είναι μια πλατφόρμα με 6 ελικοφόρους ηλεκτρικούς κινητήρες, κάθε της όσης συνολικής ισχύως 6 kW. Έχει επιχειρησιακή εμβέλεια 10 χιλιόμετρα και μέγιστο επιχειρησιακό ύψος έως 3.000 πόδια. Το ωφέλιμο βάρος μεταφερόμενου φορτίου είναι έως 3 κιλά και η αυτονομία της μπορεί να φτάσει έως 45 λεπτά. Η Ναυσικράτη έχει εξοπλιστεί για τις ανάγκες φύλαξης με κάμερα υψηλής ανάλυσης 12 MP με γυροσκοπική βάση 3 αξώνων, καθώς και με θερμική κάμερα, η οποία μπορεί να ανιχνεύσει τα θερμικά ίχνη αντικειμένων σε μεγάλες αποστάσεις ημέρα και νύχτα. Τέλος, η πλατφόρμα είναι εξοπλισμένη με προποδέκτη τηλεμετρίας για να μπορεί να μεταδίδει σε real time την εικόνα της στο σταθμό βάσης. Ο σκοπός του συστήματος είναι πολλαπλός. Ο ακούραστος φρουρός της εγκατάστασης περιπολεί διαρκώς το χώρο, όπου ο συνδυασμός των δύο καμερών που προανέφερα μας μεταφέρει εικόνα υψηλής ανάλυσης από ψηλά, με τέτοιο τρόπο που καθιστά αδύνατο το μη εντοπισμό οποιοδήποτε εισβολέα. Όπως βλέπετε, ήδη έχει ξεκινήσει για την υλοποίηση του πρώτου σεναρίου, όπου η πλατφόρμα μας θα κάνει περιπολία πάνω από μια μεγάλη έκταση περνώντας από προκαθορισμένα σημεία ελέγχου που τις έχουμε δώσει. Ο χρόνος της περιπολίας καθώς και τα σημεία που θα περάσει στο σύστημά μας είναι πλήρως παραμετροποιήσιμα και ορίζονται βάσει των αναγκών ασφαλείας του κάθε χώρου. Ο υπεύθυνος ασφαλείας έχει στη διάθεσή του πολλαπλά σενάρια. Περάστε να δείτε στην οθόνη την εικόνα που βλέπει ο υπεύθυνος ασφαλείας στην κονσόλα του στο σταθμό βάσης. Τα σενάρια μπορεί να τα επιλέξει με το πάτημα του αντίστοιχου κουμπιού στην κονσόλα του, χωρίς να χρειάζεται να επέμβει τεχνικά στην πλατφόρμα. Σε περίπτωση που κατά την περιπολία της εντοπιστεί κάποιος να κινείται στον χώρο, η πλατφόρμα μας θα κάνει αιώρηση πάνω από το σημείο και θα μεταδίδει συνεχώς εικόνα. Περιμένουμε να τελειώσει την περιπολία της και να επιστρέψει.
Όποιος δεν έχει δει εικόνα μπορεί να έρθει να πλησιάσει εδώ να δει την εικόνα από την κάμερα της ναυσικράτης. Η προσγείωση θα γίνει αυτόματα. Έχει τελειώσει την περιπολία της και επιστρέφει στο σταθμό βάσης. Ο φύλακας του χώρου, ο υπεύθυνος φύλαξης, δεν έχει να κάνει τίποτα, δεν ασχολείται καθόλου με την κονσόλα χειρισμού. Όλα είναι αυτοματοποιημένα και όλες οι παράμετροι έχουν περαστεί μέσα στο σκάφος από την αρχή. Στο δεύτερο σενάριο θα δούμε πόσο σημαντική είναι η πληροφόρηση που έχει ο υπεύθυνος ασφαλείας ενός χώρου κατά τη διάρκεια ενός συναγερμού από το σύστημά του. Σε αυτή την περίπτωση, η πλατφόρμα μας θα απογειωθεί και θα σπεύσει άμεσα στο σημείο από το οποίο έχει δοθεί συναγερμός. Έτσι, ο υπεύθυνος ασφαλείας θα γνωρίζει αν πρόκειται για πραγματικό συναγερμό ή για ψευδοσυναγερμό. Εφόσον ο συναγερμός είναι ψευδής, η πλατφόρμα μας θα κάνει μια περιπολία και θα επιστρέψει στο σταθμό βάσης. Εφόσον ο συναγερμός είναι πραγματικός, η πλατφόρμα μας θα μεταδώσει εικόνα σε πραγματικό χρόνο στο κέντρο ελέγχου. Από εκεί, ο υπεύθυνος ασφαλείας θα γνωρίζει το ποιοτικό και το ποσοτικό μέγεθος της απειλής και έτσι θα δράσει ανάλογα. Μπορείτε πάλι να δείτε εικόνα από το monitor που έχει εστιάσει στην απειλή η πλατφόρμα μας. Ναι, τώρα το χειρίζεται ο Δημήτρης την πλατφόρμα μας, έχει φύγει από το αυτόματο. Να σας πούμε επίσης ότι η φόρτιση της μπαταρίας σε μια μεγάλη εγκατάσταση γίνεται από προκαθορισμένους σταθμούς αδράνειας στο χώρο φύλαξης. Έτσι αυξάνουμε το χρόνο πτήσης του συστήματος. Η μετάδοση των δεδομένων γίνεται με 3G GPRS, με ρουτεράκι βασικά, σε οποιοδήποτε σημείο θέλουμε σε όλο τον πλανήτη. Τώρα ο Δημήτρης θα προσγειωθεί και θα κάνει μια άψογη προσγείωση όπως πάντα. Με βάζει σε σύγκριση με το μηχανάκι.